Ανατολική δρόμη, ύμνη και ψαλτοτράγουδα. Ένα πρόγραμμα που ετοιμάζει και παρουσιάζει ο Γιώργος Σπανός και επιμελείται ο Ανδρέας Κουκίδης. Αγαπητοί ακροατές, γεια σας. Το τεριρέμ που ακούμε είναι σύνθεση του πρωτοψάλτη Μανώλη Χατζημάρχου. Πρόκειται για ένα τεριρέμ οχτάιχο και το αποδίδει με εξαιρετική μαεστρία ο ταλαντούχος ιεροψάλτης Γιώργος Χατζηχρόνογλου. Τον ακούμε.
σημερινή μας εκπομπή, αγαπητοί ακροατές, θα αναφερθούμε στον περιώνυμο και μέγιστο μαΐστορα, τον πατέρα της θείας τέχνης, της ποίησης και της μουσικής, τον Ιωάννη τον Δαμασκηνό, τον ουδενός δεύτερον τον επί εκκλησιαστική παιδεία διαλαμψάντων, όπως χαρακτηριστικά αναφέρεται σε ένα βιογραφικό σημείωμα για τον Ιωάννη τον Δαμασκηνό. Ο Δαμασκηνός, ο επωνομαζόμενος Χρυσορρόος, γεννήθηκε στη Δαμασκό γύρω στο 676 μετά Χριστόν και πέθανε το 756, σε ηλικία δηλαδή 80 χρόνων. Διετέλεσε από νεαρής ηλικίας μοναχός στη Μονή του Αγίου Σάββα των Ιεροσολύμων και υπήρξε ένας από τους περιώνυμους θεολόγους της εποχής του, διδάσκαλος και υμνογράφος από τους μεγαλύτερους της Ανατολικής Εκκλησίας. Να διευκρινίσουμε όμως ότι οι χρονολογίες της γέννησης και του θανάτου του Ιωάννου του Δαμασκηνού δεν είναι απόλυτα εξακριβωμένες. Μπορούν δε να κυμαίνονται με διαφορά μέχρι 30 περίπου χρόνων. Ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός ήταν πολυγραφότατος, με ευρύτατες γνώσεις και άφησε τεράστιο συγγραφικό έργο. Τα συγγράμματά του διακρίνονται σε ερμηνευτικά, όπου περιλαμβάνονται και σχόλια στις επιστολές του Παύλου, ηθικά και αντιρρητικά εναντίον δηλαδή των διαφόρων αιρέσεων. Έγραψε ομιλίες, βίους Αγίων, εγκόμια, κανόνες κλπ. Το σπουδαιότερο όμως από τα έργα του θεωρείται η πηγή γνώσεως, που μεταφράστηκε στα λατινικά και είχε μεγάλη επίδραση στους μεταγενέστερους θεολόγους τόσο στην Ανατολή όσο και στη Δύση. Λαμπρή και σπουδαία υπήρξε η συμβολή του Ιωάννου του Δαμασκηνού στην εκκλησιαστική ποίηση και μουσική. Έγραψε πολυάριθμους κανόνες σε ιαμβικό μέτρο, καθόρισε τους 8 ήχους της εκκλησιαστικής μουσικής και δημιούργησε την οκτάηχο, που είναι μια κωδικοποίηση των ύμνων του έτους στους 8 ήχους. Στον Δαμασκηνό τέλος αποδίδεται και η συγγραφή του έργου «Βίος του Βαρλαάμ και Ιωάσαφ», που είχε πολύ μεγάλη απήχηση στο Βυζάντιο. Πριν πούμε όμως περισσότερα για τον μεγάλο μαΐστορα, να ακούσουμε στη συνέχεια το θεοτοκείο του πρώτου ήχου «Ιδού πεπλήρωτε» ή του Ισαΐου πρόρησης, το οποίο αποτελεί ποίημα του Ιωάννου του Δαμασκηνού. Το θεοτοκείο αυτό το αποδίδει η Πατριαρχική Χορδία του πρωτοψάλτη και χωράρχου Παύλου Φορτωμά. Ως
σημαντικό να αναφέρουμε ότι για αρκετά χρόνια μετά τον θάνατο του Δαμασκηνού δεν ήταν γνωστό ότι ήταν αυτός ο δημιουργός της οχταΐχου. Μέχρι που το ερευνητικό μάτι ενός πολυμαθέστατου θεολόγου του Κωνσταντίνου Μάμουκα εντόπισε την υπογραφή του Ιωάννου στην ακροστιχίδα των 7 Θεοτοκίων που ψάλλονται σε εισάριθμους ήχους εκτός του πλαγιού Τετάρτου κατά την ακολουθία του Εσπερινού. Και για να κάνουμε αυτή την παρατήρηση, την αξιόλογη θα λέγαμε, πιο κατανοητή, θα αναφέρουμε τα εξής. Το Θεοτοκείο που μόλις έχουμε ακούσει αρχίζει από το γράμμα Ιώτα, ιδού πεπλήρωτε. Το δεύτερο, ο θαύματος καινού πάντων τον πάλε του δεύτερου ήχου, αρχίζει από το γράμμα Ωμέγα. Το τρίτο Θεοτοκείο, ασπόρος θείου εκθείου πνεύματος, μας δίδει το γράμμα Α. Το τέταρτο, νεύσον παρακλήσει σώνη και τον πανάμωμε, μας δίδει το γράμμα Νι. Έχουμε δηλαδή μέχρι τώρα σχηματίσει το μισό όνομα Ιωάνν. Τα υπόλοιπα 3 γράμματα, Νι, όμικρο, ύψιλο, σχηματίζονται από την ακροστιχίδα των άλλων 3 Θεοτοκίων. Δηλαδή, ναός και πύλη υπάρχεις, ο ποιητής και λυτρωτής μου πάναγνε και υπό την συνδέσποινα. Έτσι, όλα τα γράμματα μαζί μας δίδουν το όνομα του δημιουργού των 7 Θεοτοκίων της οχτοήχου, δηλαδή του Ιωάννου. Η ευφυής αυτή ανακάλυψη του Μάμουκα, γράφει ο Γάμα Παπαδόπουλος στο περισπούδαστο βιβλίο του «Συμβολέ εις την ιστορία της παροιμήν εκκλησιαστικής μουσικής», υποστηρίζεται και υπ' αυτής της ιστορίας. Ως γνωστόν, αναφέρει ο Παπαδόπουλος, ο οικονομάχος βασιλεύς Κωνσταντίνος ο Πέμπτος, εναντίον του οποίου ο Δαμασκηνός τόσον γενναίος ηγονίστη εν ονόματι της Ορθοδοξίας, διεκρίνετο δια την ασύγνωστον περιφρόνησήν του προς την Θεοτόκον Μαρία. Δεν αποδεχόταν το γεγονός ότι η Παναγία είναι αϊπάρθενος. Έτσι, κατά τον Νεστόριο των Χριστοτόκων, ο οικονομάχος βασιλέας Κωνσταντίνος ο Πέμπτος προχώρησε και απάλληψε από όλους τους εκκλησιαστικούς ύμνους το επίθετο αυτό της Θεομήτωρος και τιμωρούσε πολύ αυστηρά όσους από συνήθεια απλά πρόφεραν ή επικαλούνταν το όνομα της Αϊπαρθένου Μαρίας. Κατά των Νεστόριων, τα δοξαστικά αυτά Θεοτοκία του Δαμασκηνού είναι ούτως υπήν η ορθόδοξος απάντησης του προς τα αιρετικάς καινοτομίας του βασιλέως Κωνσταντίνου του Πέμπτου και επίκλησης της βοηθείας της Αϊπαρθένου Μητρός υπέρ των χάριν αυτής διοκομένων. Και ασφαλώς ανάμεσα στους διοκομένους ήτο και ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός, που για ευνόητους λόγους απέφευγε να υπογράφει τις συνθέσεις και τα μελήματά του. Να ακούσουμε όμως, αγαπητοί ακροατές, στο σημείο αυτό ακόμη ένα εκκλησιαστικό ύμνο της οχτοήχου και συγκεκριμένα το δεύτερο Θεοτοκείο, ο θαύματος καινού, του δευτέρου ήχου, ποίημαν και αυτό του Ιωάννου του Δαμασκηνού. Το αποδίδει και πάλιν η χοροδία του Παύλου Φορτωμά. Lord.
Γεώργιος Παπαδόπουλος λέει στο περισπούδαστο βιβλίο του ότι σπουδαιωτά την χρήση της Ιεράς Ποιήσεως εποιήσατο ο ιερός ασματογράφος Δαμασκηνός υπερβαλών πάντας τους προαυτού υμνογράφους και ασματογράφους, και προσθέτει επίσης το εξής σημαντικό: πλήστα όσα εκ των μελουργημάτων του Δαμασκηνού ανήκουν στον ιαμβικό ρυθμό, τα μέτρα δε των στίχων ιηρμών καθώς και των προλόγων ελήφθησαν από κείμενα του Σοφοκλέους, του Ευρυπίδου και του Εσχύλου, ενώ οι πεζοί στίχοι από τον Όμηρον, τον Πίνδαρο, τον Αριστοφάνη και άλλους αρχαίους Έλληνες σοφούς. Αξίζει, αγαπητοί ακροατές, τον κόπο να αναφέρουμε κάποια παραδείγματα της ιαμβικής αυτής ποιήσεως σε αντιπαραβολή με τα κείμενα των Ελλήνων σοφών, και να κάνουμε ακριβώς έναν παραλληλισμό των προλόγων του Ιωάννη του Δαμασκηνού με τα κείμενα αυτά των αρχαίων σοφών. Και έχουμε για παράδειγμα από τον πρώτο ήχο: έσωσε λαών θαυματουργών δεσπότης, λέει το αρχαίον κείμενο, πούτας φύλας δείτε φρόνας δείξεις άναξ. Κάποιο άλλο τροπάριο λέει γένους βρωτίου την ανάπλασιν πάλε, λέει το αρχαίο κείμενο, πέψον την ημίν άγγελον κακήν φάτιν, δεύτε πομαπίωμεν κενών της δαυτής με τι είπε βοήν, μυστήριον ξένων ορό και παράδοξον, ήρης δαυθελένη λευκολένο άγγελος φώνη. Το ίδιο ιαμβικό μέτρο ακολουθείται και σε άλλους προλόγους του Ιωάννη του Δαμασκηνού που ψάλλονται σε όλους σχεδόν τους ήχους. Έτσι, για παράδειγμα, στον δεύτερο ήχο λέμε «Ότον υπερνούν του τόκου σου θαυμάτων», και λέει το αντίστοιχο αρχαίο κείμενο «Ο προσπολουχή δεσπότη τάδος τάχος». Στον τρίτο ήχο «Απόστολοι εκπεράτων συναθρισθέντες ενθάδε», λέει το αρχαίο κείμενο «Νην δείξε τον πισίνο της περί δεξίουσι». Στον τέταρτο ήχο «Έριξε γαστρός η τεκνομένης πέδας, έδοξα χεής πέδασιν πολυξένην». Στον πλάγιο του πρώτου «Ήπων και αναβάτην εις θάλασσαν ερυθράν, άλυμεν παρανήσι αριστείες Παναχαιών». Στον πλάγιο του δευτέρου «Ασπόρου συλλήψεως ο τόκος ανερμήνευτος, τον δεύτε προσείπε περίφρον Πινελόπια». Στον βαρύ «Η εν καμίνο του πυρός εμβληθέντες όσοι υπέδες», το αρχαίο κείμενο «Ως αρέφαν πρίαμος δελένης εκαλέσατο φωνήν». Και στον πλάγιο του τετάρτου «Υγράν διοδεύσας ως Ιξηράν και την Αιγυπτίαν, ως έφαταν φίνομος τίσιν δε ποιήνδανε μύθος». Βλέπουμε ακριβώς πώς είναι ακριβώς ομοιότητα έχουν τα αρχαία κείμενα με τους προλόγους του Ιωάννη του Δαμασκηνού, όλους αυτούς τους προλόγους ακριβώς που βρίσκονται και οι δύο εις των ιαμβικών ρυθμών. Όμως ας πάρουμε στο σημείο αυτό μια τελευταία ανάσα και κλείνοντας το υμνολογικό μέρος της εκπομπής μας, αγαπητοί ακροατές, να ακούσουμε τον ωραιότατο πολυέλαιο του τετάρτου ήχου σε ήχον λέγετον, που θα μας τον ερμηνεύσει και πάλι ο ταλαντούχος ιεροψάλτης Γιώργος Χατζηχρονογλου. Exire
Και περνάμε, αγαπητοί ακροατές, στις γνωστές μας ανατολικές μελωδίες και τα ψαλτοτράγουδα. Ακούμε τον ωραιότατο αντικριστό χορό του Εικονίου. Περνάμε τώρα στα τραγούδια. Από την ίδια περιοχή του Εικονίου ακούμε στη συνέχεια το γνωστό τραγουδάκι «Σε δυο περιβολάκια μπαίνω».
Από την περιοχή του Πόντου είναι το επόμενο τραγούδι που θα ακούσουμε και έχει τίτλο «Φασουλίτσαμ». Τη χοροδία διευθύνει ο πρωτοψάλτης Γιώργος Κακουλίδης. Και από τον Πόντο, αγαπητοί ακροατές, θα πάμε στους ελεύθερους σκοπούς, τους γνωστούς σαν αμανέδες, και ακούμε έναν πολύ ωραίο τραγουδιστή, τον αξέχαστο Αντώνη Νταλκά, που θα μας ερμηνεύσει σε ήχο ραστ ένα αμανέ της δεκαετίας του 1920. Τίτλος του «Της ξενιτιάς ο πόνος». Τον ακούμε. Για σένα κλαίγω, μάνα μου γλυκιά μάνα.
με θέλω μάνα ποτέ να κλαψείς για το παιδί σου και για το παιδί σου και δίν ανάψεις. Από τον Θεόδωρο Βασιλικό ακούμε στη συνέχεια ένα ψαλτοτράγουδο με τίτλο «Αυτά τα μάτια τα γλυκά».
Και κλείνουμε την εκπομπή μας, αγαπητοί ακροατές, με ένα κυπριακό τραγούδι. Τίτλος του «Τάι Φιλίππου πέρασε». Το ερμηνεύει ο υποφαινόμενος. Μέχρι το ερχόμενο Σάββατο σας χαιρετάμε και σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο Σαββατοκυριακό. Τρέξε μάνα γλύωρα και ο καιρός περνά. Η Μαρίκου παντρεύτηκε και γιο ακόμανα, και γιο ακόμανα, και γιο ακόμανα. Ποιος πόσο Γιάννα, τα φίλοι που πέρασε, ποιος πόσο Γιάννα, κανένας δεν εφάνηκε, όπου πιο μάνα, όπου πιο μάνα, όπου πιο μάνα. Ανατολική δρόμη, ύμνη και ψαλτοτράγουδα. Ένα πρόγραμμα που ετοιμάζει και παρουσιάζει ο Γιώργος Σπανός και επιμελείται ο Ανδρέας Κουκίδης. Απολαύστε τη μαγεία της πανέμορφης Δρούσας και της γύρω περιοχής. Ελάτε στο ξενοδοχείο Δρούσα Heights για να νιώσετε την ηρεμία, τη γαλήνη και το τέλειο κλίμα της Δρούσας. Με άψογη